followers, σας έχω πάρα πολύ καλά νέα. Κατάφερα να εξασφαλίσω για εσάς ένα super duper giveaway αποκλειστικά για εσάς εδώ στο προφίλ. Θα ακολουθήσετε τα βήματα που θα δείτε πιο κάτω και θα κερδίσετε τι θα κερδίσετε. Λοιπόν, ακούστε με καλά. Θα σας συστήσω πρώτα το κατάστημα. Είναι το My Monogram Luxury Item στη Λάρνακα. Έχουμε τη χαρά να το φιλοξενούμε στη δικιά μας πόλη με τον αγαπημένο μου Μάριο. Το My Monogram Luxury Boutique Items βρίσκεται στη Λάρνακα. Εδώ και 10 ολόκληρα χρόνια μας χαρίζει όλα αυτά τα προϊόντα που εξασφαλίζει και μπορούμε να τα βρούμε σε πολύ χαμηλές τιμές, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Τα περισσότερα είναι λες και είναι καινούργια. Επίσης μπορείτε να βρείτε και καινούργια προϊόντα στο κατάστημα. Μπορείτε να πουλήσετε τα δικά σας προϊόντα και να πληρωθείτε κατευθείαν. Εκεί στην boutique μπορείτε να βρείτε επώνυμα pre-owned προϊόντα και η αλήθεια είναι ότι μπαίνοντας στο κατάστημα είναι λες και στον παράδεισο. Έχει τα πάντα, από παπούτσια, ρούχα, τσάντες, αξεσορίες, μπορείς να βρεις όλα τα επώνυμα brand σε πάρα πολύ καλές τιμές και όπως σας έχω πει και πριν, είναι λες και είναι καινούργια. Αλλά υπάρχουν και καινούργια προϊόντα και μπορείς επίσης να πουλήσεις και τα δικά σου προϊόντα και να πληρωθείς αμέσως. Πάμε να αποκαλύψουμε ποιο είναι το giveaway μας. Ταραν! Ξέρω ότι αγαπάτε τις Jacquemus τσαντούλες και ειδικά σε αυτό το μέγεθος που είναι το must have item για τον χειμώνα και όχι μόνο. Έχω εξασφαλίσει δύο καταπληκτικά χρώματα για εσάς και μόνο. Ακολουθήστε τα βήματα. Πάμε να τις δούμε. Σε αυτό το υπέροχο χακί χρώμα που ταιριάζει με όλα και ειδικά με το κόκκινο που είναι το νούμερο 1 χρώμα αυτής της σεζόν. Και φυσικά έχω εξασφαλίσει και την διαχρονική μαύρη τσάντα που δεν πρέπει να λείπει από καμία στην γκαρνταρόμπα. Λοιπόν, ακολουθήστε τα βήματα και μπορούν να γίνουν δικές σας αυτές οι δύο Jacquemus τσαντούλες από My Monogram Luxury